το φαινόμενο της λαμπρατζιάς από παράδοση ενδεχομένως να έχει καταστεί σε παθογένεια. Μια παθογένεια που πλήττει όλο το κοινωνικό σύστημα και την κοινωνική δομή της χώρας μας. Υπάρχουν προφανώς ευθύνες, δεν είναι η απουσία του νομοθετικού πλαισίου, αυτό υπάρχει ούτως ή άλλως, αλλά οι ευθύνες αποδίδονται σε διάφορους πυλώνες, πρωτίστως της πολιτείας, της ίδιας της οικογένειας, του εκπαιδευτικού συστήματος, αλλά και της έλλειψης ενσυναίσθησης, η οποία θα πρέπει να υπάρχει, της έλλειψης του αισθήματος ασφάλειας, η οποία πρέπει να διακατέχει τον κάθε πολίτη αυτού του κράτους. Θα πρέπει να ληφθούν μέτρα τα οποία ακριβώς να αναφέρονται σε όλους αυτούς τους πυλώνες. Παλιά καίγαμε τον Ιούδα, σήμερα στις λαμπρατζιές καίγονται η ενσυναίσθηση και τα αισθήματα ασφάλειας τα οποία έχουμε.